Αυστηρά θα είναι τα μέτρα και τα πρόστιμα σε αυτούς που ποτίζουν και πλένουν τα αυτοκίνητά τους στο Δήμο Αγίων Θεοδόρων, καθώς το νερό και αυτό το καλοκαίρι είναι λιγοστό και η μικρή μονάδα αφαλάτωσης δεν φτάνει να καλύψει τις ανάγκες των δημοτών. Έχουμε πρόβλημα. Φέτος είμαστε σαφώς βελτιωμένοι. Έχουμε προβλέψει πριν το Πάσχα και είχαμε ενημερώσει τον κόσμο ότι το νερό θα είναι και φέτος λιγοστό, όπως και κάθε καλοκαίρι. Έχουμε μια μικρή μονάδα αφαλάτωσης που δουλεύει. Δυστυχώς δεν φτάνει να καλύψει τις ανάγκες των νοικιστών. Αυτή τη στιγμή, με τη βοήθεια των νοικιστών, με τη βοήθεια των συλλόγων, βρισκόμαστε σε ένα καλό επίπεδο, σε καλό σημείο. Δεν παίρνουν κάθε μέρα όλοι οι οικισμοί νερό, αλλά δεν έχουν τα προβλήματα τα περσινά και τα προπέρσινα. Δηλαδή, πώς γίνεται, έχουν ο ένας σήμερα, ο άλλος μεθαύριο? Ναι, βγαίνει ένα πρόγραμμα και κοιτάμε να τους βολέψουμε έτσι. Ναι. Πιστεύω τον άλλο μήνα θα έχουμε και την τηλεδιαχείριση και θα είναι σαφώς καλύτερα η εικόνα που θα βγάλουμε προς τα έξω. Οι κάτοικοι της περιοχής, σε κάθε οικισμό, αποθηκεύουν δικό τους νερό? Έχουν δεξαμενές οι περισσότεροι και αποθηκεύουν δικό τους νερό. Ξέρουν το πρόβλημα, έχουν ενημερωθεί και τα προηγούμενα χρόνια και έχουν δεξαμενές ώστε τις μέρες που υπάρχει νερό το αποθηκεύουν σε μια δεξαμένη και την επόμενη μέρα που θα κοπεί να μπορέσουν να καλύψουν τις ανάγκες τους. Πόσα χρόνια είναι αυτό το πρόβλημα εδώ με το θέμα του νερού? Το πρόβλημα τα τελευταία 4 χρόνια είναι έντονο. Μόνο καλοκαίρι. Από τότε που πήραμε τα περιοριστικά μέτρα, έπεσε η κατανάλωση. Είναι 80 κυβικά το τετράμινο. Δεν ήταν ελεύθερο. Δεν είναι ελεύθερο όπως ήταν. Και έτσι προσπαθούμε να βολέψουμε την κατάσταση. Πρέπει ο κόσμος να καταλάβει. Δεν πρέπει να ποτίζει. Το νερό δεν φτάνει για πότισμα. Αν σταματήσουμε να ποτίζουμε, θα έχουμε όλοι να πιούμε νερό. Και καλή διαχείριση. Και καλή διαχείριση, σαφώς. Και καλή διαχείριση. Δηλαδή, θα υπάρχουν προστήματα, αν βλέπουμε που κάποιος. Υπάρχει πρόστιμο και σε αυτόν που θα πλύνει το αυτοκίνητο και σε αυτόν που θα ποτίσει. Κάνουμε αποξήλωση του υδρομετρητή, σε αυτόν που θα πιάσουμε να ποτίζει τον καζόν. Είναι αυστηρά τα μέτρα.